Μάθημα 1. Διατροφικές αλλαγές. Έχετε κάνει αλλαγές και στη διατροφή σας. Ναι, τρώω πιο υγιεινά και επικεντρώνομαι σε περισσότερα ολόκληρα τρόφιμα τελευταία. Είναι υπέροχο να το ακούω. Μια ισορροπημένη διατροφή μπορεί πραγματικά να αυξήσει τα επίπεδα ενέργειάς σας. Απολύτως. Νιώθω πιο ζωντανός και συγκεντρωμένος από τότε που έκανα την αλλαγή. Θα ήθελα πολύ να ακούσω περισσότερα για τα είδη τροφίμων που έχετε ενσωματώσει. Έχω προσθέσει περισσότερα φρούτα, λαχανικά και δημητριακά ολικής αλέσεως στα γεύματά μου. Αυτό ακούγεται νόστιμο. Είναι εκπληκτικό το πόσο θρεπτικά τρόφιμα μπορούν να είναι ικανοποιητικά. Ναι, και μου αρέσει να πειραματίζομαι με νέες συνταγές για να κρατήσω τα πράγματα ενδιαφέροντα. Ας μοιραστούμε μερικές από τις αγαπημένες μας υγιεινές συνταγές την επόμενη φορά. Μάθημα 2. Υποβρύχιες περιπέτειες. Υπάρχουν συγκεκριμένες δραστηριότητες ή αξιοθέατα εκεί που προτείνετε? Ναι, κολύμβηση με αναπνευστήρα και καταδύσεις είναι εμπειρίες που πρέπει να δοκιμάσετε σε αυτή την περιοχή. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα ήθελα να εξερευνήσω υποβρύχια οικοσυστήματα. Θα το λατρέψετε. Η θαλάσσια ζωή είναι εκπληκτική, με ζωντανά χρώματα και ποικίλα είδη. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο όμορφο πρέπει να είναι κάτω από τα κύματα. Πραγματικά είναι. Θα νιώσετε σαν να κολυμπάτε σε έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο. Ανυπομονώ να το βιώσω αυτό. Ακούγεται σαν μια περιπέτεια μιας ζωής. Είναι απολύτως. Φροντίστε να φέρετε μια υποβρύχια κάμερα για να καταγράψετε τις στιγμές. Υπέροχη ιδέα. Θέλω να καταγράψω κάθε απίστευτο θέαμα που βλέπω. Μάθημα 3. Υπαίθρια διασκέδαση. Ναι. Έχω πάει σε μερικά πάρκα. Είναι υπέροχα για υπαίθριες δραστηριότητες. Αυτό είναι φοβερό. Τι είδους πράγματα κάνατε ενώ ήσασταν εκεί? Πήγαμε πεζοπορία, κάναμε πικνίκ και δοκιμάσαμε ακόμη και μερικές υπαίθριες συνεδρίες γιόγκα. Ακούγεται σαν ένας τέλειος τρόπος για να απολαύσετε τη φύση ενώ παραμένετε δραστήριοι. Πραγματικά ήταν. Ο καθαρός αέρας και το όμορφο τοπίο το έκαναν ακόμα πιο ευχάριστο. Το λατρεύω αυτό. Η φύση έχει έναν τρόπο να αναζωογονεί το πνεύμα μας. Απολύτως. Ψάχνω πάντα νέα πάρκα για να εξερευνήσω και να απολαύσω την ύπαιθρο. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι σε ένα από αυτά τα πάρκα σύντομα. Θα ήθελα πολύ να έρθω μαζί σας. Είμαι ενθουσιασμένος. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να περάσετε τη μέρα μαζί. Μάθημα 4. Η ομορφιά του τουρισμού. Ξέρετε, η τουριστική βιομηχανία είναι επίσης σημαντική καθώς πολλοί άνθρωποι έρχονται να δουν την ομορφιά των τοπίων μας. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό το πως οι επισκέπτες προσελκύονται από τα φυσικά αξιοθέατα και τους πολιτιστικούς χώρους μας. Ναι, και ο αντίκτυπος του στην τοπική οικονομία μπορεί να είναι σημαντικός, παρέχοντας θέσεις εργασίας και ενισχύοντας τις επιχειρήσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι ζωτική σημασίας για τις κοινότητες να αγκαλιάσουν τον τουρισμό διατηρώντας παράλληλα τη μοναδική γοητεία τους. Ακριβώς. Πρέπει να προωθήσουμε βιώσιμες πρακτικές για να διασφαλίσουμε ότι αυτά τα μέρη παραμένουν όμορφα για τους μελλοντικούς επισκέπτες. Ναι, η εξισορρόπηση του τουρισμού με τη διατήρηση είναι το κλειδί για τη διατήρηση του περιβάλλοντος μας. Μου αρέσει πως τα ταξίδια μπορούν επίσης να εκπαιδεύσουν τους ανθρώπους για διαφορετικούς πολιτισμούς και παραδόσεις. Οπωσδήποτε. Ανοίγει έναν κόσμο κατανόησης και εκτίμησης για την ποικιλομορφία. Ας σχεδιάσουμε κάποιες πρωτοβουλίες για να αναδείξουμε τα τοπικά μας αξιοθέατα και να προσελκύσουμε τους επισκέπτες υπεύθυνα. Μάθημα 5. Πρωινό τσάι.
Προτιμώ το τσάι το πρωί. Με βοηθά πραγματικά να ξεκινήσω τη μέρα μου με μια ήρεμη νότα. Ω, αλήθεια. Συνήθως πηγαίνω για καφέ, αλλά πρέπει να το δοκιμάσω κάποια στιγμή για να δω αν κάνει τη διαφορά. Μπορεί να βρείτε το τσάι αναζωογονητικό, ειδικά με την ποικιλία γεύσεων και τα ωφέλη για την υγεία. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος τσαγιού που προτείνετε? Λατρεύω απολύτως το πράσινο τσάι. Είναι ελαφρύ και μου δίνει τη σωστή ποσότητα ενέργειας χωρίς να ανησυχώ. Έχω ακούσει ότι το πράσινο τσάι είναι γεμάτο με αντιοξυδωτικά. Ίσως πρέπει να αλλάξω σε αυτό για την πρωινή μου ρουτίνα. Σίγουρα δοκιμάστε το. Θα μπορούσατε ακόμη και να δοκιμάσετε να το συνδυάσετε με λίγο ελαφρύ πρωινό, όπως το στη φρούτα. Αυτό ακούγεται νόστιμο. Μπορώ ήδη να φανταστώ ένα ζεστό πρωί, πίνοντας τσάι και απολαμβάνοντας ένα ωραίο γεύμα. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αφιερώσετε λίγο χρόνο για τον εαυτό σας πριν η μέρα σας απασχοληθεί. Μάθημα 6. Σπάσιμο συνηθιών. Μέρα με τη μέρα, προσπαθώ να σπάσω τις κακές μου συνήθειες, ειδικά την τάση μου να τρώω πάρα πολλά γλυκά. Καταλαβαίνω τι εννοείς. Η αντίσταση σε αυτές τις δελεαστικές λιχουδιές μπορεί να είναι πραγματικά δύσκολη. Είναι δύσκολο, αλλά έχω θέσει μικρούς στόχους για τον εαυτό μου, όπως ο περιορισμός των γλυκών μόνο στα Σαββατοκύριακα. Ακούγεται σαν μια έξυπνη προσέγγιση. Έχετε βρει κάτι που σας βοηθά να αντισταθείτε κατά τη διάρκεια της εβδομάδας? Προσπαθώ να διατηρώ πιο υγιεινά σνακ, όπως φρούτα ή ξηρούς καρπούς, ώστε να μην αισθάνομαι στερημένος. Αυτή είναι μια σπουδαία στρατηγική. Η ύπαρξη εναλλακτικών λύσεων μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά όταν χτυπήσουν οι πόθοι. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ικανοποιητικό να κάνετε πιο υγιεινές επιλογές και να βλέπετε τις θετικές αλλαγές. Θαυμάζω την αποφασιστικότητά σας. Ίσως χρειαστεί να υιοθετήσω μερικές από τις στρατηγικές σου μόνος μου. Μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον. Ίσως μπορούμε να μοιραστούμε την πρόοδο και τις συμβουλές μας στην πορεία. Μάθημα 7. Ποδόσφαιρο και διαφήμιση. Το ποδόσφαιρο με τα 2 ημίχρονα 45 λεπτών και το συνεχές παιχνίδι είναι ένα τόσο συναρπαστικό άθλημα για παρακολούθηση. Είναι αλήθεια. Αλλά έχω παρατηρήσει ότι είναι λιγότερο από ιδανικό για διαφημίσεις και διαφημίσεις, κάτι που είναι ενδιαφέρον. Σωστά. Το μακρύ διάλειπτο παιχνίδι σημαίνει λιγότερες ευκαιρίες για διαφημίσεις, καθιστώντας το δύσκολο για τους χορηγούς. Είναι μια πρόκληση για τα δίκτυα, ειδικά όταν πρέπει να γεμίσουν διαφημιστικά διαλύματα. Ακριβώς. Ορισμένα αθλήματα έχουν διακοπές που διευκολύνουν την εισαγωγή διαφημίσεων χωρίς να διακόπτεται το παιχνίδι. Αναρωτιέμαι αν αυτό επηρεάζει πόσα χρήματα βγάζουν οι ομάδες από χορηγίες σε σύγκριση με άλλα αθλήματα. Πιθανότατα το κάνει. Το ποδόσφαιρο βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στις πωλήσεις εμπορευμάτων και εισιτηρίων για να συμπληρώσει αυτό το εισόδημα. Αυτό βγάζει νόημα. Οι θαυμαστές είναι συνήθως τόσο αφοσιωμένοι που θα υποστηρίξουν τις ομάδες τους με διάφορους τρόπους. Απολύτως. Δημιουργεί μια μοναδική ατμόσφαιρα που είναι δύσκολο να αναπαραχθεί σε άλλα αθλήματα. Μάθημα 8. Ταξιδιωτικές φωτογραφίες. Έχετε δει τις πρόσφατες ταξιδιωτικές φωτογραφίες μου στα κοινωνικά μέσα? Όχι, δεν το έχω. Πού πήγες αυτή τη φορά? Μόλις επέστρεψα από ένα φανταστικό ταξίδι στα βουνά. Το τοπίο ήταν εκπληκτικό. Αυτό ακούγεται απίστευτο. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο όμορφο πρέπει να ήταν το τοπίο. Πραγματικά ήταν. Καταγράφησα μερικές καταπληκτικές ανατολές και τα ζωντανά χρώματα των φθινοπορεινών φύλων. Θα ήθελα πολύ να τα δω αυτά. Η φωτογραφία της φύσης μπορεί να είναι τόσο συναρπαστική και εμπνευσμένη.
Θα σας στείλω τον σύνδεσμο για το άλμπουμ μου, νομίζω ότι θα το απολαύσετε πραγματικά. Σε παρακαλώ κάνε. Πάντα εκτιμώ μια καλή ιστορία ταξιδιού και τις φωτογραφίες που συνοδεύουν. Θα φροντίσω να συμπεριλάβω τις ιστορίες πίσω από κάθε φωτογραφία. Προσθέτουν πολλά περισσότερα στην εμπειρία. Μάθημα 9. Ρύθμιση περιοχής κατοικίδιων. Σκεφτόμουν να συμπεριλάβω τα κλινοσκεπάσματα, τα παιχνίδια και τα μπολ φαγητού σε αυτήν την περιοχή που συζητήσαμε. Αυτό ακούγεται τέλειο. Το να έχετε τα πάντα οργανωμένα θα το κάνει πολύ πιο άνετο για αυτούς. Ακριβώς. Θέλω να δημιουργήσω έναν άνετο χώρο που μπορούν να χαλαρώσουν και να νιώσουν σαν στο σπίτι τους. Είναι τόσο σημαντικό για τα κατοικίδια ζώα να έχουν τη δική τους καθορισμένη περιοχή. Ευδοκιμούν σε αυτό το είδος περιβάλλοντος. Συμφωνώ. Επιπλέον, θα σας βοηθήσει να διατηρήσετε το σπίτι τακτοποιημένο και να αποτρέψετε την ακαταστασία. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Είναι εκπληκτικό πόση διαφορά μπορεί να κάνει ένας μικρός οργανισμός. Οπωσδήποτε. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως ανταποκρίνονται μόλις δημιουργηθεί η περιοχή. Μπορώ να τους φανταστώ να απολαμβάνουν το νέο τους χώρο, περιτριγυρισμένοι από τα αγαπημένα τους πράγματα. Θα σας ενημερώνω για την πρόοδό τους. Είμαι σίγουρος ότι θα το λατρέψουν. Μάθημα 10. Σχέδια φωτογραφίας. Καταπληκτικό. Θα φέρω και τη φωτογραφική μηχανή μου, μπορούμε να τραβήξουμε μερικές φωτογραφίες κατά τη διάρκεια της εκδρομής μας. Αυτό ακούγεται πολύ διασκεδαστικό. Μου αρέσει να αποτυπώνω στιγμές και να δημιουργώ αναμνήσεις. Κι εγώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να κοιτάς πίσω στις φωτογραφίες και να ξαναζείς αυτές τις εμπειρίες. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μοιραστούμε τις περιπέτειές μας με φίλους και συγγενείς αργότερα. Θα φροντίσω να φέρω επιπλέον μπαταρίες, σε περίπτωση που τραβήξουμε περισσότερες φωτογραφίες από όμικρον με τόνο, τι αναμενόταν. Καλή σκέψη. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι προετοιμασμένος, ειδικά όταν πρόκειται για φωτογραφία. Απολύτως. Είμαι επίσης ενθουσιασμένος που πειραματίζουμε με διαφορετικές γωνίες και φωτισμό. Αυτό είναι το πνεύμα. Είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε μερικές καταπληκτικές λήψεις για να θυμόμαστε μέρα με τη μέρα. Δεν μπορώ να περιμένω. Ας κάνουμε αυτήν την εκδρομή για τα βιβλία με υπέροχες φωτογραφίες. Μάθημα 11. Ηθική ενδυμασία. Έχεις σκεφτεί ποτέ να ψωνίσεις για ηθικά ρούχα? Το έχω σκεφτεί, αλλά δεν είμαι σίγουρος από πού να ξεκινήσω ή τι να ψάξω. Είναι πραγματικά πιο εύκολο από όμικρον με τόνο, τι νομίζετε? Πολλές μάρκες γίνονται πιο διαφανείς σχετικά με τις πρακτικές τους. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζουμε. Εκτιμώ τις εταιρείες που δίνουν προτεραιότητα στη βιωσιμότητα και την ηθική παραγωγή. Ακριβώς. Είναι υπέροχο να υποστηρίζουμε μάρκες που ευθυγραμμίζονται με τις αξίες μας, ενώ παράλληλα φαίνονται κομψές. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για συγκεκριμένες μάρκες που επικεντρώνονται σε ηθικά ρούχα. Υπάρχουν πολλά εκεί έξω. Μπορώ να μοιραστώ μερικές προτάσεις που ανακάλυψα πρόσφατα. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Θέλω να κάνω πιο συνειδητές επιλογές στις αγορές μόδας μου. Μαζί, μπορούμε να εξερευνήσουμε επιλογές που είναι τόσο όμορφες όσο και ηθικά κατασκευασμένες. Μάθημα 12. Αγορές για αντικείμενα. Τι είδους αντικείμενο ψάχνετε? Ίσως ένα βιβλίο ή ένα ωραίο στυλό? Δεν έχω αποφασίσει ακόμα, αλλά σίγουρα χρειάζομαι κάτι για να εμπνεύσω τη δημιουργικότητά μου. Ένα καλό βιβλίο μπορεί να κάνει θαύματα για αυτό. Έχετε ένα συγκεκριμένο είδος στο μυαλό σας? Μου αρέσει η μυθοπλασία, ειδικά ιστορίες που με μεταφέρουν σε διαφορετικούς κόσμους και προοπτικές. Αυτό ακούγεται φανταστικό.
Θα μπορούσα να προτείνω μερικούς υπέροχους τίτλους που με έχουν γοητεύσει πρόσφατα. Θα το λάτρευα αυτό. Και ψάχνω επίσης για ένα ωραίο στυλό αφού μου αρέσει το ημερολόγιο. Ένα ποιοτικό στυλό μπορεί να κάνει τη γραφή πολύ πιο ευχάριστη. Έχετε δοκιμάσει συγκεκριμένες μάρκες? Όχι ακόμα, αλλά έχω ακούσει καλά πράγματα για μερικά που είναι γνωστά για την ομαλή εμπειρία γραφής τους. Ας προσέξουμε τόσο ένα βιβλίο όσο και ένα στυλό που προσελκύουν το ενδιαφέρον σας. Μάθημα 13. Οργάνωση αντικειμένων. Είναι σημαντικό να κατηγοριοποιήσετε αντικείμενα και να βρείτε λύσεις αποθήκευσης που λειτουργούν για εσάς. Συμφωνώ απόλυτα. Η ύπαρξη ενός συστήματος μπορεί να κάνει τη ζωή πολύ πιο εύκολη. Ακριβώς. Μου αρέσει να ταξινομώ τα πράγματα ανά τύπο και συχνότητα χρήσης, κάτι που με βοηθά να παραμείνω οργανωμένος. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Συχνά βρίσκω τον εαυτό μου συγκλονισμένο από ακαταστασία, οπότε πρέπει να βελτιώσω το σύστημά μου. Ίσως μπορούμε να σκεφτούμε μερικές ιδέες μαζί για να σας βοηθήσουμε να δημιουργήσετε ένα αποτελεσματικό σχέδιο οργάνωσης. Θα το εκτιμούσα αυτό. Νομίζω ότι το να ξεκινάς από μικρά θα το έκανε πιο διαχειρίσιμο. Απολύτως. Η εστίαση σε έναν τομέα κάθε φορά μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές βελτιώσεις με την πάροδο του χρόνου. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Ακούγεται λιγότερο τρομακτικό και πιο εφικτό. Μαζί, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το οργανωτικό έργο και να απολαύσουμε τα ωφέλη ενός τακτοποιημένου χώρου. Μάθημα 14. Βραδινές προπονήσεις. Για την ημέρα, τι λες για σένα? Έχετε κάποια συγκεκριμένη ρουτίνα? Προτιμώ τις βραδινές προπονήσεις. Με βοηθούν να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ανακουφίσετε το άγχος. Έχω ακούσει ότι οι βραδινές προπονήσεις μπορούν να είναι πολύ αποτελεσματικές. Απολύτως. Νιώθω πιο ενεργητικός και συγκεντρωμένος κατά τη διάρκεια των βραδινών συνεδριών μου. Έχετε έναν αγαπημένο τύπο προπόνησης που σας αρέσει να κάνετε εκείνη τη στιγμή? Λατρεύω τη γιόγκα. Με βοηθά να χαλαρώσω και να τεντώσω μετά από μια κουραστική μέρα. Η γιόγκα είναι φανταστική τόσο για το σώμα όσο και για το μυαλό. Ίσως χρειαστεί να έρθω μαζί σας σε ένα από αυτά τα βράδια. Θα έπρεπε. Θα ήταν διασκεδαστικό να εξασκηθείτε μαζί και να παρακινήσετε ο ένας τον άλλον. Είμαι ενθουσιασμένος με την ιδέα. Ας ορίσουμε μια ημερομηνία για την πρώτη μας συνεδρία γιόγκα. Μάθημα 15. Υπηρεσία δωματίου. Λυπάμαι για την ταλαιπωρία. Θα στείλω και αυτά τα αντικείμενα στο δωμάτιό σας. Ευχαριστώ. Αυτό είναι πολύ διακριτικό εκ μέρους σου. Εκτιμώ τη γρήγορη απάντηση. Είναι χαρά μου. Θέλω να διασφαλίσω ότι η διαμονή σας είναι όσο το δυνατόν πιο άνετη. Αυτό σημαίνει πολλά. Μόλις εγκαταστάθηκα όταν συνειδητοποίησα ότι χρειαζόμουν μερικά επιπλέον πράγματα. Κανένα πρόβλημα καθόλου. Θα φροντίσω να φτάσουν σύντομα, ώστε να μπορείτε να χαλαρώσετε χωρίς καμία ταλαιπωρία. Ανυπομονώ πραγματικά να απολαύσω το χρόνο μου εδώ. Η ατμόσφαιρα είναι τόσο φιλόξενη. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε μια ευχάριστη εμπειρία για όλους τους επισκέπτες μας. Σίγουρα το πετυχαίνεις αυτό. Ανυπομονώ να εξερευνήσω όλα όσα έχει να προσφέρει αυτό το μέρος. Εάν χρειάζεστε συστάσεις ή βοήθεια, μην διστάσετε να ρωτήσετε. Μάθημα 16. Διαχείριση εφοδιαστικής αλυσίδας. Έχουμε ένα ισχυρό δίκτυο διανομής και εξαιρετική διαχείριση της εφοδιαστικής αλυσίδας που μας ξεχωρίζει. Αυτό ακούγεται εντυπωσιακό. Πώς επηρεάζει αυτό τις δραστηριότητές σας σε καθημερινή βάση?
Μας επιτρέπει να ανταποκριθούμε γρήγορα στις ανάγκες των πελατών και να διατηρούμε υψηλά επίπεδα απόδοσης. Μπορώ να δω πως αυτό θα ήταν επωφελές, ειδικά στη σημερινή ταχεία αγορά. Ακριβώς. Η αλυσίδα εφοδιασμού μας διασφαλίζει ότι τα προϊόντα παραδίδονται εγκαίρως και με τη σωστή ποιότητα. Πρέπει να χρειαστεί πολύ συντονισμός και προγραμματισμός για να διατηρηθούν τα πάντα ομαλά. Το κάνει, αλλά η αφοσιωμένη ομάδα μας εργάζεται σκληρά για να βελτιστοποιήσει κάθε πτυχή της διαδικασίας. Είναι υπέροχο να το ακούω. Μια ισχυρή ομάδα μπορεί να κάνει όλη τη διαφορά στην επίτευξη επιτυχίας. Απολύτως. Η συνεργασία και η επικοινωνία είναι το κλειδί για τη διατήρηση του ανταγωνιστικού μας πλεονεκτήματος. Μάθημα 17. Σχέδια Σαββατοκύριακου. Ακούγεται σαν μια τέλεια μέρα. Πώς ήταν το Σαββατοκύριακό σου? Ήταν πραγματικά καταπληκτικό. Πέρασα χρόνο σε εξωτερικούς χώρους απολαμβάνοντας τον όμορφο καιρό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πήγατε κάπου ξεχωριστό ή απλά χαλαρώσατε στην περιοχή σας? Επισκέφτηκα ένα κοντινό πάρκο όπου μπορούσα να κάνω πεζοπορία και να απολαύσω το εκπληκτικό τοπίο. Η πεζοπορία είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση και να επαναφορτίσετε. Συμφωνώ απόλυτα. Με βοήθησε πραγματικά να καθαρίσω το μυαλό μου και να νιώσω πιο ενεργητικός. Το λατρεύω αυτό. Η φύση έχει έναν τρόπο να αναζωογονεί το πνεύμα μας, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Πάντα αισθάνομαι πιο ισορροπημένος αφού περνάω χρόνο έξω. Θα πρέπει να προγραμματίσω μια παρόμοια εκδρομή σύντομα. Ακούγεται σαν μια πολύ απαραίτητη απόδραση. Μάθημα 18. Σχέδια συναντήσεων. Ακούγεται τέλειο. Θα είμαι εκεί εγκαίρος. Καταπληκτικό. Ανυπομονώ για τη συνάντησή μας και τη συζήτηση των ιδεών μας. Και εγώ. Νομίζω ότι έχουμε πολλά συναρπαστικά πράγματα να καλύψουμε κατά τη διάρκεια του χρόνου μας μαζί. Απολύτως. Είναι πάντα εμπνευσμένο να σκέφτεσαι και να συνεργάζεσαι μαζί σου. Το εκτιμώ αυτό. Λατρεύω πως οι συζητήσεις μας πυροδοτούν νέες ιδέες και δημιουργικότητα. Ακριβώς. Είναι υπέροχο να έχεις κάποιον που μοιράζεται τον ίδιο ενθουσιασμό και όραμα. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι μπορούμε να βρούμε στη συνάντησή μας. Το ίδιο και εδώ. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας και να βρούμε κάτι καταπληκτικό. Σίγουρα. Είμαι βέβαιος ότι θα έχουμε μια παραγωγική συνεδρία και θα επιτύχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα. Μάθημα 19. Εκμάθηση γλωσσών. Θέλω να μάθω Ισπανικά. Τι λες για σένα? Πάντα ήθελα να μάθω γαλλικά. Είναι μια τόσο όμορφη γλώσσα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα γαλλικά έχουν μια συγκεκριμένη κομψότητα που είναι πραγματικά ελκυστική. Πραγματικά το κάνει. Επιπλέον, θα ήταν τόσο χρήσιμο όταν ταξιδεύετε στη Γαλλία. Απολύτως. Νομίζω ότι θα ήταν διασκεδαστικό να εξασκηθούμε μαζί, ίσως ακόμη και να συμμετάσχουμε σε μια τάξη. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Η μάθηση με έναν σύντροφο μπορεί να κάνει την εμπειρία πιο ευχάριστη. Σίγουρα. Μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον και να μοιραστούμε πόρους στην πορεία. Ακριβώς. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να εξερευνήσουμε τους πολιτισμούς πίσω από τις γλώσσες που μαθαίνουμε. Αυτό θα προσθέσει τόσο βάθος στις μελέτες μας. Είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος με αυτό το σχέδιο. Μάθημα 20. Οφέλη για την υγεία. Η κατανόηση της σημασίας της ψυχικής και σωματικής μας υγείας είναι ζωτικής σημασίας. Απολύτως. Βοηθά επίσης την αποτελεσματική επικοινωνία με τους άλλους στη ζωή μας. Σωστά.
Όταν αισθανόμαστε καλά ψυχικά και σωματικά, ενισχύει τις αλληλεπιδράσεις μας. Συμφωνώ. Είναι πιο εύκολο να είμαστε θετικοί και υποστηρικτικοί όταν φροντίζουμε τον εαυτό μας. Ακριβώς. Η τακτική άσκηση και η προσοχή μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά την ευημερία μας. Έχω παρατηρήσει ότι όταν δίνω προτεραιότητα στην υγεία μου, όλα τα άλλα φαίνεται να πέφτουν στη θέση τους. Αυτή είναι μια υπέροχη διορατικότητα. Η ισορροπία είναι το κλειδί για τη διατήρηση μιας ικανοποιητικής ζωής. Σίγουρα. Πρέπει να υπενθυμίζουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε επικεντρωμένοι στους στόχους υγείας μας. Οπωσδήποτε. Η ύπαρξη ενός συστήματος υποστήριξης κάνει τη διαφορά στην επίτευξη αυτών των στόχων. Μάθημα 21. Πολιτιστικές περιπλοκές. Ο κόσμος είναι τόσο διαφορετικός και συναρπαστικός. Είμαι πρόθυμος να μάθω περισσότερα για αυτές τις πολιτιστικές περιπλοκές. Νιώθω με τον ίδιο τρόπο. Η κατανόηση διαφορετικών πολιτισμών εμπλουτίζει την προοπτική μας για τη ζωή. Ακριβώς. Κάθε πολιτισμός έχει τις μοναδικές παραδόσεις και αξίες που διαμορφώνουν την ταυτότητά του. Είναι εκπληκτικό πόσα μπορούμε να μάθουμε ο ένας από τον άλλο μοιράζοντας τις εμπειρίες μας. Απολύτως. Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω διάφορες πολιτιστικές πρακτικές και τις έννοιες τους. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Θα μπορούσαμε ακόμη και να δοκιμάσουμε διαφορετικές κουζίνες από όλο τον κόσμο. Ναι! Το φαγητό είναι ένας τόσο νόστιμος τρόπος για να ζήσετε και να εκτιμήσετε διαφορετικούς πολιτισμούς. Συμφωνώ. Είναι σαν να ταξιδεύεις χωρίς να φύγεις από το σπίτι. Ας το κάνουμε μια διασκεδαστική εξερεύνηση. Δεν μπορώ να περιμένω. Αυτό το ταξίδι σίγουρα θα διευρύνει τους ορίζοντές μας. Μάθημα 22. Εξερεύνηση του Yellowstone. Γνωρίζατε για τους χαμηλότερους καταράκτες ύψους 308 ποδιών στον ποταμό Yellowstone? Ναι, είναι απίστευτο πως η φύση μπορεί να δημιουργήσει τέτοια εκπληκτική θέα. Υπάρχουν πολλές όμορφες λίμνες στο Yellowstone και η μεγαλύτερη είναι επίσης εκπληκτική. Έχω διαβάσει για τα γεωθερμικά χαρακτηριστικά του Yellowstone. Είναι πραγματικά μοναδικά. Ο συνδυασμός καταρακτών και λιμνών δημιουργεί μια αξέχαστη εμπειρία. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ και να δω τη φυσική ομορφιά για τον εαυτό μου κάποια μέρα. Σίγουρα αξίζει το ταξίδι. Το τοπίο είναι διαφορετικό από οτιδήποτε άλλο. Μπορώ να φανταστώ την ηρεμία και τη συγκίνηση της εξερεύνησης μιας τόσο τεράστιας περιοχής. Απολύτως. Η φύση έχει έναν τρόπο να μας κάνει να νιώθουμε συνδεδεμένοι και εμπνευσμένοι. Μάθημα 23. Οι αποταμιεύσεις του Τζο. Ο Τζο δεν έχει αρκετά χρήματα αποθηκευμένα για αυτό που θέλει να αγοράσει. Αυτό πρέπει να είναι απογοητευτικό για αυτόν. Τι ελπίζει να πάρει? Κοιτάζει ένα νέο ποδήλατο που θέλει πραγματικά, αλλά είναι λίγο ακριβό. Καταλαβαίνω γιατί είναι πρόθυμος να σώσει. Μια καλή μοτοσικλέτα μπορεί να είναι μια μεγάλη επένδυση. Ακριβώς. Ο μπαμπάς του λέει να συνεχίσει να εξοικονομεί το επιδομά του, που είναι έξυπνη συμβουλή. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να του διδάξετε την αξία των χρημάτων και της υπομονής. Σίγουρα. Είναι σημαντικό για τον Τζο να μάθει για τη διαχείριση των οικονομικών νωρίς. Συμφωνώ. Η επίτευξη ενός στόχου αποταμίευσης μπορεί να τον παρακινήσει να τηρήσει το σχέδιό του. Ας ελπίσουμε ότι σύντομα θα φτάσει στο στόχο του και θα απολαύσει το νέο του ποδήλατο. Μάθημα 24. Ταξίδι με λεωφορείο. Αυτό είναι χρήσιμο. Πόσος χρόνος χρειάζεται συνήθως για να φτάσει το λεωφορείο στο κέντρο της πόλης? Συνήθως, χρειάζονται περίπου 30 έως 40 λεπτά, ανάλογα με τις συνθήκες κυκλοφορίας.
Αυτό ακούγεται λογικό. Θα φροντίσω να προγραμματίσω ανάλογα για να αποφύγω τυχόν καθυστερήσεις. Καλή ιδέα. Είναι πάντα συνετό να αφήνετε λίγο επιπλέον χρόνο, ειδικά κατά την ώρα αιχμής. Ακριβώς. Θα προτιμούσα να φτάσω νωρίς παρά να αγχώνω για την καθυστέρηση. Συμφωνώ απόλυτα. Επιπλέον, η άφιξη νωρίς σας δίνει χρόνο να εξερευνήσετε λίγο πριν από τη συνάντησή σας. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορώ να δω ένα τοπικό καφέ ή κατάστημα ενώ περιμένω. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε την πόλη ακόμα και αν είναι μόνο για μικρό χρονικό διάστημα. Σίγουρα θα εκμεταλλευτώ αυτήν την ευκαιρία. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Μάθημα 25. Θέα από το μπαλκόνι. Υπάρχει ένα μπαλκόνι στο διαμέρισμά μου και βελτιώνει πραγματικά το χώρο διαβίωσης με την εκπληκτική θέα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ένα μπαλκόνι μπορεί να είναι ένα τόσο ωραίο μέρος για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τον καθαρό αέρα. Απολύτως. Μου αρέσει να κάθομαι εκεί έξω με τον πρωινό μου καφέ, να βλέπω την ανατολή του ηλίου και να νιώθω το αεράκι. Πρέπει να είναι τόσο γαλήνιο να ξεκινήσετε τη μέρα σας έτσι, περιτριγυρισμένο από τη φύση και μια όμορφη θέα. Ναι, και τα βράδια είναι το ιδανικό μέρος για να χαλαρώσετε με ένα βιβλίο ενώ ο ήλιος δύει. Μπορώ να φανταστώ πόσο γραφικό πρέπει να είναι, ειδικά με τα χρώματα που αλλάζουν στον ουρανό. Ακριβώς. Επιπλέον, μερικές φορές φιλοξενώ φίλους για μικρές συγκεντρώσεις. Το μπαλκόνι δημιουργεί έναν υπέροχο κοινωνικό χώρο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Στοιχηματίζω ότι όλοι απολαμβάνουν την ατμόσφαιρα και το εκπληκτικό σκηνικό. Το κάνουν. Είναι εκπληκτικό πως ένας μικρός εξωτερικός χώρος μπορεί να φέρει τόση χαρά και χαλάρωση. Μάθημα 26. Προσβασιμότητα στο γυμναστήριο. Αυτό είναι βολικό. Είναι το γυμναστήριο προσβάσιμο για χρήστες αναπηρικών αμαξιδίων. Ναι, είναι. Έχουν ράμπες και εξοπλισμό σχεδιασμένο για να φιλοξενεί όλους, κάτι που είναι υπέροχο. Αυτό είναι τόσο σημαντικό. Η ένταξη κάνει τεράστια διαφορά στη δημιουργία ενός φιλόξενου περιβάλλοντος. Απολύτως. Εξασφαλίζει ότι όλοι μπορούν να απολαύσουν εγκαταστάσεις γυμναστικής χωρίς να αισθάνονται αποκλεισμένοι. Εκτιμώ πραγματικά τα γυμναστήρια που δίνουν προτεραιότητα στην προσβασιμότητα. Δείχνει τη δέσμευσή του στην κοινότητα. Ακριβώς. Είναι εμπνευσμένο να βλέπουμε εγκαταστάσεις που καλύπτουν διαφορετικές ανάγκες και προάγουν την υγεία για όλους. Νομίζω ότι ενθαρρύνει περισσότερους ανθρώπους να ασχοληθούν με σωματική δραστηριότητα, η οποία είναι ευεργετική για όλους. Οπωσδήποτε. Όλοι πρέπει να έχουν την ευκαιρία να επιδιώξουν τους στόχους φυσικής κατάστασης, ανεξάρτητα από τις περιστάσεις τους. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι ένα θετικό βήμα προς μια πιο υγιή και χωρίς αποκλεισμούς κοινωνία. Μάθημα 27. Εστίαση στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Τείνω να επικεντρωθώ στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και τη βιωσιμότητα στην καριέρα μου. Ακούγεται σαν μια φανταστική κατεύθυνση. Ο κόσμος χρειάζεται περισσότερους υποστηρικτές για βιώσιμες πρακτικές. Το πιστεύω. Δεδομένου ότι η κλιματική αλλαγή είναι ένα τόσο πιεστικό ζήτημα, πρέπει να κάνουμε τη διαφορά. Ακριβώς. Κάθε μικρή προσπάθεια μετράει, ειδικά όταν πρόκειται για την προστασία του πλανήτη μας. Είμαι ενθουσιασμένος για τον πιθανό αντίκτυπο που μπορώ να έχω, είτε μέσω της εκπαίδευσης είτε μέσω καινοτόμων λύσεων. Αυτό είναι το πνεύμα. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις κάποιον τόσο παθιασμένο να δημιουργεί θετικές αλλαγές. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι όλοι έχουμε την ευθύνη να συμβάλλουμε σε ένα βιώσιμο μέλλον.
Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Η ανταλλαγή γνώσεων σχετικά με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας μπορεί να δώσει τη δυνατότητα σε άλλους να αναλάβουν δράση. Απολύτως. Μαζί μπορούμε να εργαστούμε για έναν πιο υγιή πλανήτη για τις μελλοντικές γενιές. Μάθημα 28. Γρήγορη στάση. Τέλεια! Θα κάνω μια γρήγορη στάση στο δρόμο μου για να πάρω τις προμήθειες. Κάτι άλλο που πρέπει να ξέρω πριν φύγεις. Απλά φροντίστε να υπενθυμίσετε σε όλους την ώρα της συνάντησης. Είναι σημαντικό να είμαστε όλοι στην ίδια σελίδα. Θα το κάνω. Είναι πάντα καλό να έχουμε όλους προετοιμασμένους και έτοιμους να συζητήσουμε τα επόμενα βήματά μας. Ακριβώς. Θέλω να διασφαλίσω ότι μεγιστοποιούμε το χρόνο μας μαζί και θα αξιοποιήσουμε στο έπακρο τη συνάντηση. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Το να έχουμε μια σαφή ατζέντα σίγουρα θα μας βοηθήσει να διατηρήσουμε συγκεντρωμένους. Ναι, και αν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που θέλετε να αρπάξω ενώ είμαι έξω, ενημερώστε με. Θα το σκεφτώ. Εκτιμώ την προθυμία σας να βοηθήσετε. Κανένα πρόβλημα καθόλου. Θα φροντίσω να το ελέγξω πριν φύγω. Μάθημα 29. Αγορές παντοπολίων. Γεια σου! Πώς πήγε η μέρα σου μέχρι τώρα? Όχι άσχημα. Μόλις επέστρεψα από ψώνια και ήταν μια μεγάλη περιπέτεια. Αλήθεια! Τι κατέληξες να πάρεις? Πήρα ένα μείγμα φρέσκων φρούτων και λαχανικών, αλλά έπρεπε να αποφύγω μερικά πλήθη στους διαδρόμους. Μπορώ να φανταστώ. Τα ψώνια παντοπολίων μπορεί να είναι μεγάλη πρόκληση, ειδικά κατά τις πολυάσχολες ώρες. Σίγουρα ήταν. Αλλά κατάφερα να βρω τα πάντα στη λίστα μου, η οποία ένιωθε σαν μια μικρή νίκη. Είναι υπέροχο να το ακούω. Είναι πάντα ικανοποιητικό να ελέγχετε όλα τα στοιχεία που χρειάζεστε. Ακριβώς. Βρήκα επίσης μερικά νέα σνακ για να δοκιμάσω, οπότε ήταν ένα παραγωγικό ταξίδι συνολικά. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα σνακ. Τι είδους πήρες? Μάθημα 30. Ποιότητα παραγωγής. Οποιεσδήποτε κοιλίδες ημόλοπες στα προϊόντα? Έλεγξα, και όλα φαίνονται φρέσκα και ζωντανά, κάτι που είναι ανακούφιση. Αυτό είναι καλό. Είναι σημαντικό να επιλέξετε ποιοτικά είδη, ειδικά όταν πρόκειται για φρούτα και λαχανικά. Απολύτως. Προσπαθώ πάντα να διασφαλίσω ότι τα προϊόντα είναι σε άριστη κατάσταση πριν από την αγορά. Τι άλλο πρέπει να προσέξω κατά την επιλογή φρούτων και λαχανικών? Εκτός από τις κοιλίδες, θα πρέπει επίσης να ελέγξετε τη σφριγιλότητα και τη μυρωδιά. Αυτοί είναι καλοί δείκτες φρεσκάδας. Υπέροχες συμβουλές. Θα προσέχω αυτές τις λεπτομέρειες την επόμενη φορά που θα ψωνίσω. Κάνει πραγματικά τη διαφορά στη γεύση και την ποιότητα των γευμάτων σας. Συμφωνώ. Τα φρέσκα υλικά μπορούν να ανεβάσουν ένα πιάτο σε άλλο επίπεδο εντελώς. Μάθημα 31. Συνάντηση διακοπών. Γεια! Είσαι εδώ για διακοπές? Ναι, ταξιδεύω μόνος μου αυτή τη φορά, κάτι που είναι μια νέα εμπειρία για μένα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τα solo ταξίδια μπορεί να είναι αρκετά απελευθερωτικά και ικανοποιητικά. Πραγματικά είναι. Ανυπομονώ να εξερευνήσω με το δικό μου ρυθμό και να γνωρίσω νέους ανθρώπους. Απολύτως. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να ανακαλύπτεις νέα μέρη μόνος σου. Συμφωνώ. Σας δίνει την ελευθερία να αλλάξετε τα σχέδια σας αυθόρμητα αν θέλετε. Ακριβώς.
Βρήκατε κάποια συγκεκριμένα σημεία που θέλετε να επισκεφθείτε ενώ βρίσκεστε εδώ? Ναι, έχω μια λίστα με τοπικά αξιοθέατα και κρυμμένους πολύτιμους λίθους που ανυπομονώ να δω. Ακούγεται σαν ένα φανταστικό σχέδιο. Ελπίζω να έχετε έναν καταπληκτικό χρόνο εξερευνώντας. Μάθημα 32. Οικιακή ζυθοποιία. Είναι δύσκολο να φτιάξετε μπύρα στο σπίτι? Μπορεί να είναι δύσκολο στην αρχή, αλλά υπάρχουν πολλοί πόροι που θα σας βοηθήσουν να μάθετε τη διαδικασία. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζουμε. Πάντα ήμουν περίεργος για το σπιτικό ζυθοποιείο και πώς λειτουργεί. Είναι ένα διασκεδαστικό χόμπι. Μόλις το καταλάβετε, μπορείτε να πειραματιστείτε με διαφορετικές γεύσεις και στυλ. Λατρεύω την ιδέα να δημιουργήσω τις δικές μου συνταγές. Ποιο είναι το πρώτο βήμα για να ξεκινήσετε? Θα χρειαστείτε κάποιο βασικό εξοπλισμό και συστατικά, όπως βίνι, λυκίσκο, μαγιά και νερό. Ακούγεται διαχειρίσιμο. Υπάρχουν συγκεκριμένα kit που θα συνιστούσατε για αρχάριους. Ναι, υπάρχουν πολλά υπέροχα kit εκκίνησης που περιλαμβάνουν όλα όσα χρειάζεστε για να παρασκευάσετε την πρώτη σας παρτίδα. Σίγουρα θα το εξετάσω. Ακούγεται σαν ένας ευχάριστος τρόπος να περάσω το χρόνο μου. Μάθημα 33. Θέματα στρατηγικής. Ποια προβλήματα βλέπετε με την τρέχουσα στρατηγική μας? Λοιπόν, χρειάζεται περισσότερος χρόνος για να επιτύχουμε τους στόχους μας από όμικρον με τόνο, τι προγραμματίσαμε αρχικά, το οποίο είναι Το ανησυχητικό. έχω παρατηρήσει και αυτό. Πρέπει να αναλύσουμε τι προκαλεί αυτές τις καθυστερήσεις. Ακριβώς. Πιστεύω ότι πρέπει να αξιολογήσουμε τις μεθόδους μας και να εντοπίσουμε τυχόν σημεία συμφόρησης στη διαδικασία μας. Αυτό βγάζει νόημα. Είναι σημαντικό να εντοπίσουμε το μίσο που μπορούμε να βελτιώσουμε την αποδοτικότητα. Πιστεύω ότι μπορούμε να εξορθολογήσουμε ορισμένα από τα καθήκοντά μας για να μας βοηθήσουν να τηρήσουμε πιο αποτελεσματικά τις προθεσμίες μας. Συμφωνώ. Ας σκεφτούμε μερικές λύσεις και να θέσουμε σε εφαρμογή ένα σχέδιο για την αντιμετώπιση αυτών των ζητημάτων. Είμαι στο πλοίο. Είναι σημαντικό να παραμείνουμε προληπτικοί για να διασφαλίσουμε την επιτυχία μας. Απολύτως. Μαζί, μπορούμε να μετατρέψουμε αυτές τις προκλήσεις σε ευκαιρίες ανάπτυξης. Μάθημα 34. Κάνοντας το να συμβεί. Ας το κάνουμε να συμβεί φέτος, είμαι ενθουσιασμένος για εσάς. Ευχαριστώ. Ελπίζω να πετύχω ομικρόν με τόνο. Τι έχω σχεδιάσει να κάνω? Πιστεύω ότι θα το κάνεις. Με την αποφασιστικότητα και τη σκληρή δουλειά σας, μπορείτε να επιτύχετε τους στόχους σας. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Με παρακινεί πραγματικά να συνεχίσω να προχωρώ. Έχετε τη σωστή νοοτροπία. Το να παραμείνετε συγκεντρωμένοι και θετικοί θα σας οδηγήσει στην επιτυχία. Ακριβώς. Είμαι έτοιμος να αντιμετωπίσω όποιες προκλήσεις έρχονται στο δρόμο μου φέτος. Αυτό είναι το πνεύμα. Ανυπομονώ να δω όλα τα καταπληκτικά πράγματα που καταφέρνεις. Ευχαριστώ. Το να πιστεύει κάποιος σε μένα κάνει τεράστια διαφορά. Θα σας ενθαρρύνω σε κάθε βήμα του δρόμου. Ας κάνουμε τη φετινή χρονιά αξέχαστη. Μάθημα 35. Έτοιμα για ήσυχο δωμάτιο. Γεια σας, κάνω check-in. Μπορώ να ζητήσω ένα ήσυχο δωμάτιο μακριά από τον θόρυβο του δρόμου? Βεβαίως. Θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι θα έχετε μια άνετη διαμονή, μακριά από τη φασαρία. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Εκτιμώ πραγματικά τη βοήθειά σας σε αυτό. Κανένα πρόβλημα καθόλου. Θα φροντίσω να σε αναθέσω σε ένα δωμάτιο σε ψηλότερο όροφο για καλύτερη ηρεμία. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μου αρέσει η θέα από εκεί πάνω και συνήθως είναι πολύ πιο ήσυχο. Απολύτως.
Επιπλέον, θα μπορείτε να απολαύσετε το τοπίο χωρίς τους περισπασμούς της πόλης παρακάτω. Ακριβώς. Ανυπομονώ πραγματικά να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα ταξιδιού. Το αξίζεις. Θα φροντίσω επίσης να σας παρέχω κάποιες επιπλέον ανέσεις για την άνεσή σας. Ευχαριστώ. Αυτό είναι πολύ στοχαστικό εκ μέρους σας και κάνει μεγάλη διαφορά. Μάθημα 36. Κοστούμια τάξης. Έχω επίσης μια σκούπα. Μερικοί από τους ανθρώπους στην τάξη μου θα είναι ντυμένοι σαν δέντρα και λουλούδια. Αυτό ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό θέμα για την τάξη σας. Ποια είναι η περίσταση? Έχουμε μια ειδική εκδήλωση που εστιάζει στη φύση και τη δημιουργικότητα και όλοι ενθαρρύνονται να ντυθούν. Πόσο δημιουργικό! Μου αρέσει η ιδέα της ενσωμάτωσης της φύσης στα ρούχα σας. Θα πρέπει να είναι μια έκρηξη. Σκέφτηκα ότι η σκούπα θα έδινε μια ιδιότροπη πινελιά στο κοστούμι μου. Οπωσδήποτε. Ακούγεται σαν να θα κάνετε αρκετή εντύπωση. Το ελπίζω. Ανυπομονώ να δω τα κοστούμια όλων και πώς ερμηνεύουν το θέμα. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε πως κάθε άτομο φέρνει τη δική του δημιουργικότητα σε αυτό. Ακριβώς. Εκδηλώσεις όπως αυτές φέρνουν πραγματικά τους ανθρώπους κοντά και ενθαρρύνουν διασκεδαστικές αλληλεπιδράσεις.